Και ξαφνικά το καλοριφέρ σταμάτησε. Δεν καταλαβαίνετε. Τα σώματα ήταν παγωμένα. Κατεβήκαμε στο λεβιτοστάσιο. Ο Στάθης, ο διαχειριστής, ήταν εκεί, άσπρος σαν το πανί. Ρε παιδιά, αυτό το ρημάδι δεν δουλεύει. Έχει τελειώσει το πετρέλαιο. Πριν 2 εβδομάδες έβαλα. Το χρυσοπλήρωσα και τώρα θέλει κι άλλο. Τότε ήταν που τρελάθηκα. Τι κάνετε μωρέ! Πάμε τώρα στη Ραβένα Bioenergy! Σταματήστε το πετρέλαιο! Όχι άλλο πετρέλαιο! Για να μην έχετε δράματα το χειμώνα στη θέρμανση, ελάτε από τώρα στη Ραβένα Bioenergy. Το νέο τμήμα ενεργειακής θέρμανσης στη Ραβένα. Λέβητες πέλετ Ραβένα Bioenergy. Μικροί σε μέγεθος, τοποθετούνται και σε μπαλκόνι. Με οικονομία έως 60% σε καύσιμα και κατανάλωση. Δική σας με 5 χρόνια εγγύηση και 24 άτοκες δόσεις. Και επιπλέον μεγάλη ποικιλία σε ιταλικά ενεργειακά τζάκια και σόμπες. Όλα έτοιμο-παράδοτα με 24 άτοκες δόσεις. Ραβένα. Και στην ενεργειακή θέρμανση νούμερο 1.